Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε, κουρασμένοι? Πολύ ζωντανό κοινό έχουμε. Νησταγμένοι μήπως? Αγχωμένοι? Βέβαια, εσείς μιλάτε, εγώ μιλάω στο κόσμο. Πώς να αγχωθείτε εσείς? Να μιλήσω, λέει, για τον έρωτα. Καλό. Πιασάρικο. Τώρα τι να πω εγώ, για τον έρωτα ήταν μία παγίδα. Μάλλον γιατί έχουν τραγουδήσει πολύ, έχουν γράψει πολύ ποίηματα, μαντινάδες, καψουροτράγουδα, τα πάντα. Και είμαστε και στο Παλάσι και δεν θέλω να λέω τέτοια. Οπότε είπα να μην επαναλάβω κάτι, γιατί δεν χωράει στο χρόνο. Κάτι θα ξέχναγα και δεν θα ήσασταν ικανοποιημένοι. Όλα ξεκίνησαν από τη γνωριμία μου με τον Δημήτρη Καλαβρό και τη Μαριλού Θηβαίου. Όχι, δεν σας περιγράφω ερωτικό τρίγωνο, δεν άρχισα ακόμα. Σας περιγράφω απλά την πρώτη φορά που γνωριστήκαμε και συζητούσαμε μήπως μιλήσω εδώ σήμερα. Κάποια στιγμή λοιπόν με τρολάρουν και μου λένε «Έρωτας με την πρώτη ματιά». Λέω εντάξει, αρχίζει να ζεσταίνει η ατμόσφαιρα και είπα να ζεσταίνει, δεν είπα έβαλα κάτι, έτσι. Γιατί σας βλέπω έτοιμους. Από κάτω υπάρχει δίψα για έρωτα, μ' αρέσει, θα κάνουμε επίλογο μαζί. Λοιπόν, και τους απαντάω έτσι για να διαφημίσω λίγο και το blog μου, με άλλα μάτια να αγαπιόμαστε. Κάπου εκεί κλείδωσε η σημερινή μου παρουσία εδώ. Και κάπου εδώ τίναξα ήδη τις προχθεσινές πρόβες στον αέρα. Μιλάω τόση ώρα εκτός κειμένου και συνεννόησης. Ο έρωτας είναι τυφλός. Το ακούσατε από τον Πέτρο. Ναι, δεν είναι δικό του όμως, μην τσάμπα τον χειροκροτήσατε πριν. Θεόκριτος, 3ος π.Χ. αιώνας. Κάτι ήξεραν τότε ή από τότε οι αρχαίοι ημών πρόγονοι. Και στο μεσημεριανό μας διάλειμμα εδώ στο lunch, όπως σας παρακολουθούσα, θυμήθηκα φυσικά να προσθέσω ότι ο έρωτας περνάει και από το στομάχι. Ναι, μαζέψαμε ήδη ρητά που απορρίπτουν την όραση στον έρωτα, για να δούμε εσείς τι κάνετε βέβαια. Ας πούμε, σε ένα μυθιστόρημα. Πολλές φορές φανταζόμαστε τους ήρωες, ζούμε τις ερωτικές τους περιπέτειες, ίσως και φαντασιώνεστε τις ερωτικές σκηνές που περιγράφονται εκεί. Δεν τους έχετε δει ποτέ όμως. Στην καθημερινότητά μας ακούμε μια ωραία φωνή από το τηλέφωνο και μας αναστατώνει. Ή μυρίζουμε ένα ωραίο άρωμα και ξεσηκωνόμαστε. Ή μας κινητοποιεί ένα χάδι, ένα άγγιγμα. Μπορώ να το δούμε και λίγο πιο επιστημονικά, ας πούμε στην ψυχανάλυση. Τι λένε? Ότι ερωτευόμαστε αυτόν ή αυτή που έχει την απάντηση ή μια απάντηση στην ερώτηση «Ποιος είμαι?». Προφανώς, λοιπόν, δεν ερωτευόμαστε αυτόν ή αυτή που θα μας απαντήσουν στην ερώτηση «Πώς μοιάζω» ή «Με ποιον μοιάζω?». Οπότε, οι ειδικοί δια της επιστήμης, εγώ που το ζω από όταν γεννήθηκα και εσείς, έστω δια της πλαγίας οδού, μπορούμε να καταλήξουμε στο εξής. Η όραση είναι μία τεμπέλικη αίσθηση που συχνά καταδικάζει σε μία γλυκιά αιχμαλωσία της πρώτης ματιάς και της πρώτης εντύπωσης. Άλλωστε παντού, από όλα τα προϊόντα ως και όλες τις υπηρεσίες. Για την προσέλκυση του ενδιαφέροντος, τον πρώτο ρόλο τον παίζει μια καλή και ευπαρουσία στη βιτρίνα. Αλλά πρέπει να μάθουμε να ερωτευόμαστε χωρίς όραση. Πρέπει να αποφυλακίσουμε τις απολαύσεις του έρωτα και της αγάπης από τα οπτικά δεσμά, γιατί μόνο έτσι θα ζήσουμε αυτά τα όμορφα, τα θεϊκά θα έλεγα συναισθήματα, στην υπέρτατη έκτασή τους. Και αν κάποιοι δηλώνετε πως από άποψη θέλετε ακόμα να ερωτεύεστε το κουτί και όχι το περιεχόμενο, τότε μάλλον θα καταλήξετε το κουτί να το γράφετε όχι με γιώτα, αλλά με όμικρον γιώτα. Ναι, επιμένω. Επιμένω και θέλω τώρα, εδώ, να φανταστείτε το λουλούδι που έχετε συναντήσει και είπατε ότι αυτό μπορεί να μυρίζει πιο ωραία από όλα τα άλλα. Φανταστείτε το ποιο, βασιλικός, γαρδένια. Υπάρχουν πολλά λουλούδια στη φύση με ασυναγώνιστο άρωμα που δεν σου γεμίζουν το μάτι. Από την άλλη, όλοι έχουμε χαρεί στη θέα ενός τριαντάφυλλου. Ό,τι χρώμα και να είναι, για όποιο λόγο και αν μας το προσφέρουν. Αλήθεια, το έχετε αγγίξει με προσοχή το τριαντάφυλλο?
Ίσως να έχει και τα πιο απαλά, τα πιο εκλεπτισμένα πέταλα από κάθε άλλο λουλούδι. Το αγγίζεις και αμέσως σου ανταποδίδει το χάδι του. Κάτι σαν χειραψία. Χειραψία. Χαίρο πολύ, κυρία Αυγουλά, μου έλεγε μια νεαρή ψυχολόγος τέλη του 2014. Σε μια χειραψία που κράτησε 3 δευτερόλεπτα παραπάνω από το συνηθισμένο. Μόνο 3 δευτερόλεπτα. Αρκετά όμως, για να μου φέρουν πολλές όμορφες βραδιές και τρελά όνειρα μαζί της. 3 δευτερόλεπτα που μου είπαν τότε να έρθω εδώ σήμερα και να σας καλέσω να μάθετε να διαβάζετε και τα άλλα μηνύματα των άλλων αισθήσεών σας πλην της όρασης. Γιατί αλλιώς, πιστέψτε με, χάνετε ένα μεγάλο κομμάτι από το νόημα της ζωής. Όταν κοιτάζεις, ας πούμε, στον καθρέφτη, το έχω παρατηρήσει σε φίλους, φίλες, εξαδέρφες, συγγενείς, γείτονες, συναδέλφους, συνεργάτες, αυτές οι κρίσεις αυτοπεποίθησης στον κόσμο των βλεπόντων. Αναγνωρίζετε, θυμάμαι, στον εαυτό σας συνεχώς μειονεκτήματα. Του λέτε δηλαδή λόγους να μην σας ερωτευτεί κάποιος. Μη μου λέτε όχι, ρητίδες, άσπρα μαλλιά, παραπάνω κιλά και τέτοια εννοώ. Έχουμε άραγε ποτέ αναγνωρίσει στον εαυτό μας λόγους για να μας ερωτευτεί κάποιος? Και δεν εννοώ περιγραφή του στυλ ψηλή ξανθιά με γαλάζια μάτια ή ψηλός γεροδεμένος και αρωνοπός και τέτοια πράγματα. Γιατί άραγε όταν μας ρωτάει κανείς χωρίς να μας βλέπει, μας λέει «Πες μου κάτι για σένα, περίγραψέ μου για τον εαυτό σου». Γιατί ξεκινάμε αμέσως και του δίνουμε οπτικά μας χαρακτηριστικά? Μόνο αυτά υπάρχουν. Για να σας δω τώρα εδώ, έχω χρόνο άλλωστε, θα κάνουμε ένα γκάλωπ. Η ερώτηση που θα βάλω είναι για ποιο χαρακτηριστικό σας να σας ερωτευτεί κάποιος. Την κρατάμε. Θα δώσω 2-3 απαντήσεις και θέλω χέρια. Μη λέτε ότι σας μιλάει τυφλός και δεν σηκώσει κανείς. Ο Πέτρος είναι το καρφί που μου χρειάζεται στα παρασκήνια. Έτσι. Για ποιο χαρακτηριστικό σας να σας ερωτευτεί κάποιος? Λοιπόν, ξεκινάμε. Το έχω κάνει πολλαπλής επιλογής, γιατί είναι Σάββατο απόγευμα. Σάββατο βράδυ παίρνετε την απάντησή σας και την κάνετε πράξη. Έτσι. Λοιπόν, να σας ερωτευτεί κάποιος, λοιπόν, γιατί? Μήπως είστε δοτικοί εραστές? Χέρια, εντάξει, μην είναι τώρα. Όποιοι το πιστεύουν. Ωραία. Για το χιούμορ σας ίσως? Έτσι, μπράβο. Θέλω πιο ζεστή συμμετοχή για την εξωτερική σας εμφάνιση. Παίζει και αυτό, δεν το καταδικάζω. Έλα, μην τρέπεστε. Κάποιοι το πιστεύετε. Δεν υπάρχουν ψώνια μόνο στα σούπερ μάρκετ. Θα μάθω αν σηκώσατε. Παρακαλώ οι διοργανωτές να κόβουν το χρονόμετρο στα χειροκροτήματα, γιατί θα μου φωνάζετε στα παρασκήνια. Δεν ήταν χρονομετρημένο αυτό. Και συνεχίζουμε τον γκάλωπ. Έχω 2 απαντησούλες ακόμα. Για ποιο χαρακτηριστικό σας να σε ερωτευτεί κάποιος? Μήπως είστε ασυναγώνιστοι στο φλερτ? Πάμε χέρια. Ναι, στο καμάκι εννοώ. Σήκωσε χέρι. Τους καταλαβαίνω μερικούς. Και μια τελευταία έτσι που και στις πρόβες έβγαλε καημό. Να σας ερωτευτεί κάποιος μήπως επειδή είστε καλύτερος ή καλύτερη από την πρώην του της. Ναι, εδώ, εντάξει, νομίζω. Σε κάθε περίπτωση μπορεί να μην έχω άμεση επαφή με τις απαντήσεις που δώσατε. Είμαι σίγουρος όμως ότι δεν κυριάρχησε η επιλογή της εξωτερικής εμφάνισης. Έστω και λόγω μιας κρίσης αυτοπεποίθησης. Αλλά επειδή όντως τελειώνω, εσύ που με ακούς τόση ώρα και δεν σου αρέσεις στη φωτογραφία της ταυτότητάς σου, αλήθεια, δεν μαγειρεύεις ωραία? Δεν ευχαριστιέσαι τις ρομαντικές βόλτες κάτω από το φεγγαρόφωτο? Δεν σου αρέσει μια αγκαλιά και έξω να βρέχει και να ακούτε μαζί τη βροχή? Δεν είσαι ευρηματικός και ταιριάζεις μια χαρά καινούργια συνθήματα για την αγαπημένη σου ομάδα στο ποδόσφαιρο? Δεν γράφεις ωραία μουσική ή καλά στιχάκια? Δεν είσαι ο οργανωτικός ή η πλακατζού της παρέας? Τίποτα από όλα αυτά δεν είσαι εσύ που με ακούς τόση ώρα? Είσαι μόνο μια οπτική περιγραφή? Μια φωτογραφία, μια εξωτερική εμφάνιση? Θες να μου πεις ότι είσαι μόνο μια βιτρίνα ενός εαυτού που δεν θες να στον εξερευνήσουν ποτέ και δεν ξέρεις καν ούτε να τον περιγράψεις? Ο έρωτας, αν ήταν ο έρωτας ταυτισμένος με την εικόνα, αν ο έρωτας σήμαινε έλξη με την όραση, τότε στη σημερινή εποχή των εικόνων οι γυναίκες μοντέλα θα ήταν ερωτευμένες με τους άντρες κούκλους. Και όλοι οι άλλοι. Και επειδή σας ζω εδώ από το πρωί,
νομίζω οι περισσότεροι θα μένατε με την ανάγκη να ερωτευτείτε ανικανοποίητοι. Ναι, άρα μήπως να πάμε όλοι μαζί να καταρρίψουμε τον οπτικό μύθο του έρωτα. Σας συμφέρει? Δεν υπάρχουν άσχημοι και όμορφοι άνθρωποι, έξυπνοι και χαζοί. Υπάρχουν μόνο άνθρωποι που αγαπήθηκαν και άνθρωποι που δεν αγαπήθηκαν, έλεγε η αξέχαστη Μαλβίνα Κάραλη. Ο καθένας μας έχει δικαίωμα να ερωτευτεί και να τον ερωτευτούν. Αδιαπραγμάτευτο δικαίωμα, χωρίς υποχωρήσεις και συμβιβασμούς, δικαίωμα συνυφασμένο με την ίδια τη ζωή. Ανεξάρτητα από τι άποψη έχει όραση γι' αυτό, ανεξαρτήτως εικόνας, ανεξάρτητα από κάθε δυσλειτουργία και δυσμορφία ίσως που έχει το σώμα μας ή το σώμα αυτού που βρίσκεται απέναντί μας. Και επειδή ο χρόνος περνά, και όντως, η ομιλία μου τελειώνει, άκου και αυτό που δεν το γράφει κάπου και θα φύγω. Κλείστε τα μάτια τώρα. Κλείσε τα μάτια, σκέψου τον, σκέψου τι. Μπορεί να είναι είτε αυτός που μοιράζεστε μια ζωή μαζί, είτε αυτός που είναι αυτοί που είστε τώρα μαζί, ή αυτός που σου λείπει, ή εκείνη που ποθείς πραγματικά και δεν το ξέρει. Σκέψου τον, σκέψου τι τώρα. Μια σκέψη που δεν δημοσιεύεται, άρα δεν διώκεται και δεν απαγορεύεται. Θα φώναζες ένα «σ' αγαπώ» τώρα, αν η σκέψη είναι τόσο έντονη. Μάλλον όχι, γιατί θα πείτε, θα γυρίσουν και θα μας κοιτάξουν περίεργα. Ναι, έχουμε κάνει τη θεωρία της εικόνας σήμερα πιο δυνατή και από τη θεωρία της σχετικότητας. Όμως επιμένω, σκέψου τον, σκέψου τι. Τώρα κρατάς στα χέρια σου το εισιτήριο για ένα «σε θέλω», ένα «σ' αγαπώ», που θα σε απογειώσει μόνο αν το νιώσεις, αν το νιώσει. Μην αγναντεύεις τον ορίζοντα, δεν φαίνεται. Μην το ψάχνεις με την άκρη του ματιού σου. Κάποιες έννοιες έχουν φτιαχτεί μόνο για να τις νιώθουμε. Αν βγουν στην ατμόσφαιρα, αν βγουν στο οπτικό μας πεδίο, εξαφανίζονται, ξεδωριάζουν. Οπότε, αν κάτι σας είπε σήμερα, η δική μου αλήθεια για τον έρωτα, καλή μας αντάμωση στις διαδρομές της ψυχής και της καρδιάς. Σας ευχαριστώ.